Λοιπόν αγριεύς ο κόσμος σαν καζάνι που βράζει, σαν το αίμα που στάζει, σαν υδρότεος θολός. Πότε γελάμε, πότε κάνουμε χάζι και στα γέλια μας μοιάζει να γλυκαίνει ο καιρός. Όταν κοιτάζω τις νύχτες, τις ειδήσεις να τρέχουν, ξέρω ότι δεν έχουν νέα για να μου πούν. Ήμουν εγώ στη φωτιά, ήμουνα εγώ η φωτιά, ήταν το τέλος με τα μάτια ανοιχτά. Φάζα τη φίλη και τη ράτσα προδομένη από μέσα από τους πιο πατριώτες να έχουν την μάνα μου εχμάλωτη με το στο στόμα. Τα παιδιά τους στολίζουν σήμερα τη Βουλή κάτω από ένα τραπέζι, το θυμάμαι σαν τώρα με μια κούπα στα φίλη. Στου βομβάρδισμου την ώρα είδα αλεξίπτωτα χίλια στον ουρανό σαν λεκέδες. Μου μιλούσε ο πατέρας μου, να μη φοβηθώ. Κοίταξε τι ωραία που πέφτουν, τι ωραία που πέφτουν. Είδα γονείς ορφανούς, ένας παππούς απ' τη Σμύρνη στη Δράμα πρόσφυγας πήγε να βρει βουλγάρικη σφαίρα. Κι άλλος Κύπριος φυλάς στο μαύρο τότε Λονδίνο, στα 27 του στα 2 τον κόψαν οι Ναζί. Είδα μισή Λευκοσία, βουλιαγμένη Σερβία, στο Βελιγράδι ένα φάντασμα σαν δυο ξενοδοχείο. Αμερικάνικες βόμβες κι εγώ να κοιμάμαι, αύριο θα τραγουδάμε στις πλατείες στη γιορτή. Είδα κομμάτια το κρέας μες στα μπάζα μιας πόλης, είδα τα χέρια, τα πόδια πεταμένα στη γη. Είδα να τρέχουν στον δρόμο με τα παιδιά τους στον νόμο κι εγώ τουρίστας με βίντεο και φωτογραφική. Εδώ στην άσχημη πόλη που απ' την ανάγκη κρατιέται ένας λαός ρημαγμένος με τάλια τόπα. Ζητάει Ολυμπιάδες και η χώρα ένα γραφείο τελετών. Θα σου ζητήσω συγγνώμη που σε μεγάλωσα εδώ. Τους είχα δει να γελάνε μπάτσι κι απ' την Ομόνια, να πετάνε τα τριγώνα στο πυροσβεστικό. Στο παράθυρο εικόνισμα άνθρωποι σαν λαμπάδες και τα κανάλια αλλού να γυρνούν το φακό. Και είδα ξεριζωμένους να περνούν τη γραμμή για μια πόρνη φτηνή ή για καζίνο και πουρα. Έτσι κι αλλιώς μπερδεμένη η πίστη μας η καημένη. Ο Σολομός με αρμάνι και την καρδιά ανοιχτή. Δεν θέλω εαυτός μου να είναι τόπος δικός μου. Ξέρω πως όλα μου μοιάζαν θα ήταν αγέννητη γη. Δεν με τρομάζει το τέρας ούτε κι ο άγγελος μου, ούτε το τέλος του κόσμου. Με τρομάζεις εσύ, με τρομάζεις σαν κόμμα ο πατέρ της ομάδας, του κόμματος σκύλε της οργάνωσης πάντα διαρκή.